Τα διάσημα πρόσωπα είναι γνωστό ότι κάνουν εξωφρενικά πράγματα και εξοδεύουν παράλογα χρηματικά ποσά καθώς τα κάνουν και φροντίζουν να μας ενημερώνουν κιόλας γι' αυτά. Μπορεί να μην καταλαβαίνουμε γιατί οι celebrity κάνουν τα πράγματα που κάνουν, αλλά είμαστε σίγουροι ότι υπάρχει μια εξήγηση στην τρέλα τους. Είτε το πιστεύετε είτε όχι, μερικές διασημότητες έχουν ασφαλίσει διαφορετικά μέρη του σώματός τους. Και ίσως να φαντάζει λίγο περίεργο να θέλεις να ασφαλίσεις κάποιο μέρος του σώματός σου, αλλά για τους συγκεκριμένους μια τέτοια απόφαση έχει νόημα. Όταν ξέρεις τι σου βγάζει τα χρήματά σου ή τι είναι αυτό που σε κάνει διάσημο, τότε πρέπει να το προστατέψεις με όποιο κόστος. Από χαμόγελα, πόδια, φωνή, ακόμη και γλώσσα, αυτά τα διάσημα πρόσωπα έχουν φροντίσει να προστατέψουν το σήμα κατά τεθέν τους. Πάμε λοιπόν να δούμε 10 διάσημους που ασφάλισαν μέρη του σώματός τους για τρελά λεφτά. Πριν προχωρήσουμε στο βίντεο, κάντε εγγραφή στο κανάλι πατώντας και το καμπανάκι για να μην χάνετε κανένα από τα επόμενα. Ριάννα. Πόδια. Η τραγουδίστρια Ριάννα μπορεί να είναι γνωστή για πολλά πράγματα. Ωστόσο, όταν πρόκειται για το σώμα της, υπάρχει ένα πράγμα που ξεχωρίζει σίγουρα πάνω της. Τα μακριά αψεγάδια στα πόδια της. Το 2007, τα πόδια της Ριάννα ονομάστηκαν τα διάσημα πόδια μιας θεάς από την Gillette. Με αυτόν τον διακεκριμένο τίτλο ήρθε επίσης ένα ασφαλιστήριο συμβόλαιο για τα πόδια της. Ως αποτέλεσμα, τα πόδια της είναι ασφαλισμένα για $1 εκατομμύριο. Είτε επειδή κέρδισε τον τίτλο, είτε όχι, ήταν ίσως καλή ιδέα από την πλευρά της να ασφαλίσει κάτι που την κάνει να ξεχωρίζει. Τζούλια Ρόμπερτς. Χαμόγελο. Φυσικά η Τζούλια Ρόμπερτς είναι γνωστή για την πανέμορφη εμφάνισή της και την ταλαντούχα καριέρα της. Αλλά είναι επίσης γνωστή για τις όμορφες, καλές της εμφανίσεις και το ακόμη πιο εκθαμβωτικό χαμόγελό της. Το χαμόγελο της Τζούλια πρέπει να είναι ένα από τα πιο εμβληματικά χαμόγελα στο Hollywood. Όχι μόνο έχει ένα όμορφο χαμόγελο, αλλά φωτίζει κυριολεκτικά ένα δωμάτιο όποτε τη βλέπεις. Η Τζούλια ξέρει πόσο εμβληματικό είναι το χαμόγελό της, γι' αυτό αποφάσισε ότι έπρεπε να το προστατέψει. Ως αποτέλεσμα, δέχτηκε ένα ασφαλιστήριο συμβόλαιο για $30 εκατομμύρια. Αυτό μπορεί να φαίνεται τρελό, αλλά η Τζούλια πρέπει να διαφυλάξει αυτό που την ξεχωρίζει από το υπόλοιπο Hollywood. Daniel Craig. Ολόκληρο το σώμα. Εάν πιστεύετε ότι η ασφάλιση μεμονωμένων μερών του σώματος ήταν περίεργη, τότε η ασφάλιση του Daniel Craig σε ολόκληρο το σώμα του για $9,5 εκατομμύρια μπορεί να σας σοκάρει. Ωστόσο, είναι λίγο πιο λογική από κάποιες άλλες καταχωρήσεις αυτής της λίστας. Το 2008, κατά τη διάρκεια των γυρισμάτων του Quantum of Solace, μέρος της σειράς των ταινιών James Bond, ο Craig εκτέλεσε ο ίδιος πολλά από τα δικά του ακροβατικά που ήταν πιθανώς επικίνδυνα και ως εκ τούτου έλαβε ασφάλιση σε ολόκληρο το πακέτο. Και τα χέρια και τα πόδια και όλα. Καθώς ο ηθοποιός έχει πρόσφατα υποβληθεί σε χειρουργική επέμβαση στον αστράγαλό του, αφού τραυματίστηκε κατά τη διάρκεια των γυρισμάτων της τελευταίας ταινίας Bond, ίσως το ασφαλιστήριο συμβόλαιο να μην είναι και τόσο κακή ιδέα. Μαράια Κάρεϊ. Φωνή. Η Μαράια Κάρεϊ έχει μία από τις πιο διάσημες φωνές στον κόσμο. Έχει σπάσει ρεκόρ με τη μουσική της και έχει μια ξεχωριστή φωνή που μπορεί να πιάσει νότες που κανείς άλλος δεν μπορεί. Η φωνή της Μαράια είναι κυριολεκτικά τα πάντα για αυτήν. Όχι μόνο είναι η πηγή εισοδήματός της, αλλά είναι και το πράγμα για το οποίο είναι και περισσότερο γνωστή. Κανείς δεν μπορεί να χτυπήσει νότες ή να τραγουδήσει όπως η Μαράια Κάρεϊ. Ως αποτέλεσμα, η τραγουδίστρια γνώριζε ότι έπρεπε να προστατέψει το μεγαλύτερο προσόν της και έτσι έκανε ένα τεράστιο ασφαλιστήριο συμβόλαιο. Η φωνή της είναι ασφαλισμένη για $35 εκατομμύρια. Οπότε θα ήταν καλυμμένη αν κάτι συνέβαινε ποτέ στις φωνητικές χορδές της. Miley Cyrus. Γλώσσα. Η Miley Cyrus έχει μεγαλώσει κυριολεκτικά μπροστά στα μάτια μας. Από την εμβληματική και τρελή ερμηνεία της με τον Robin Thicke στα μουσικά βραβεία MTV, η Miley δεν χάνει συνεχώς την ευκαιρία να μας δείχνει τη γλώσσα της. Το έχει κάνει τόσο πολύ που το να βγάζει έξω τη γλώσσα της έχει γίνει σήμα κατά τεθέν της και αποτελεί κομμάτι της εικόνας της. Δεδομένου ότι η γλώσσα της έγινε γνωστή όσο η ίδια και η μουσική της, η Miley αποφάσισε να λάβει ένα ασφαλιστήριο συμβόλαιο για τη διάσημη γλώσσα της για να είναι ασφαλής. Ως αποτέλεσμα, η γλώσσα της είναι ασφαλισμένη για $1 εκατομμύριο. Keith Richards. Χέρια.
Όταν είσαι ο Keith Richards, χρωστάς βασικά ολόκληρη την καριέρα σου στα χέρια σου. Καθώς μιλάμε για τον κιθαρίστα και ιδρυτικό μέλος του συγκροτήματος The Rolling Stones. Αν δεν είχε αυτά τα χέρια, σίγουρα δεν θα ήταν εκεί που είναι σήμερα και ο Keith σίγουρα το ξέρει. Η καριέρα του βασίζεται κυριολεκτικά στα χέρια του. Γι' αυτό αποφάσισε να επισκεφτεί την ασφαλιστική εταιρεία Lloyds of London και να λάβει ασφαλιστήριο συμβόλαιο. Ο Keith έχει και τα δύο χέρια του ασφαλισμένα για 1,6 εκατομμύρια δολάρια, διασφαλίζοντας ότι αν συμβεί κάτι σε αυτά τα διάσημα χέρια, τότε θα είναι καλυμμένα. Κριστιάνο Ρονάλντο. Πόδια. Το να είσαι σε καλή φόρμα στο ποδόσφαιρο δεν είναι εύκολο. Μερικοί ποδοσφαιριστές ασφάλισαν τα μέρη του σώματός τους και αξίζουν εκατομμύρια δολάρια. Και όπως όλοι οι αθλητές, έτσι και ο Κριστιάνο Ρονάλντο γνωρίζει πολύ καλά από τραυματισμούς, αλλά και από τους τραυματισμούς που στοιχίζουν και ακόμη χειρότερα τερματίζουν καριέρες. Η αξία της ασφάλισης των ποδιών του για περίπου 144 εκατομμύρια δολάρια σύμφωνα με το Time Magazine αναφέρθηκε το 2008. Ο Ρονάλντο υπέστη τραυματισμούς καθ' όλη τη διάρκεια της καριέρας του, αλλά όχι κάποιο πολύ σοβαρό που να διακινδυνεύσει η καριέρα του. Ούτως ή άλλως είναι ασφαλισμένος. Bruce Springsteen. Φωνή. Ο Springsteen είναι ένας από τους καλλιτέχνες μουσικής με τις μεγαλύτερες πωλήσεις στον κόσμο, έχοντας πουλήσει περισσότερα από 135 εκατομμύρια δίσκους παγκοσμίως. Ο τραγουδιστής από το New Jersey έχει ασφαλίσει τη φωνή του για 6 εκατομμύρια δολάρια ως προληπτικό μέτρο σε περίπτωση που καταλήξει ποτέ να χάσει τη φωνή του ή να βλάψει σοβαρά τις φωνητικές του χορδές. Αν και δεν έχει μιλήσει πολύ δημόσια για αυτό το ασφαλιστήριο συμβόλαιο, φαίνεται ότι η ασφάλιση έγινε πίσω στο 1988, οπότε έχει περάσει αρκετός καιρός. Betty Davis. Μέση. Τα μάτια της μπορεί να έχουν εμπνεύσει ένα επιτυχημένο τραγούδι, το Betty Davis Eyes, αλλά η μέση της είναι που κρίθηκε αρκετά σημαντική για να ασφαλιστεί. Τη δεκαετία του 40, στην ακμή της καριέρας της, η Αμερικανίδα ηθοποιός Betty Davis φέρεται να έλαβε ασφαλιστήριο συμβόλαιο ύψους 43.000 δολαρίων, που σε σημερινή αξία το ποσό αυτό ανέρχεται περίπου στα 813.000 δολάρια. Ασφάλισε τη μικρή της μέση για αυτό το βαρύ ποσό, φοβούμενη ότι αν την έχανε η καριέρα της θα βρισκόταν σε κίνδυνο. Kim Kardashian. Οπίστια. Όταν βλέπεις την Kim Kardashian, είναι ολοφάνερο ποιο στοιχείο είναι αυτό που ξεχωρίζει πάνω της. Η star του Keeping Up with the Kardashians αποφάσισε ότι οι καμπύλες της αξίζουν να προστατευτούν με ένα ασφαλιστήριο συμβόλαιο και έχει υποστηρίξει αυτή την πεποίθηση ασφαλίζοντας τον πισινό της για 21 εκατομμύρια δολάρια. Όπως φαίνεται, δεν ήταν η ίδια η Kim που αποφάσισε να αγοράσει το ασφαλιστήριο συμβόλαιο. Ανταυτού ήταν ο σύζυγός της, ο Kanye West, ο οποίος πίστευε ότι η οπίστια πλευρά της ήταν αρκετά σημαντική που χρειαζόταν τη δική της προστασία. Ποια είναι η γνώμη σας για όλα αυτά τα ασφαλιστήρια συμβόλαια? Τα βρίσκετε φυσιολογικά ή μήπως πιστεύετε ότι έχουν κάποια δόση υπερβολής? Γράψτε μας παρακάτω στα σχόλια. Μην ξεχάσετε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι για περισσότερα βίντεο.